Πιστεύω να σας αρέσει. Τώρα ξεκινάμε να παίξουμε. Θα κάνω register, γιατί το account μου έχει καλά πράγματα να το πω και δεν θέλω να παίζω με κάτι σαν τσιτιές που λένε. Οπότε καλύτερα να παίξουμε χωρίς το account μου. Δεν θα παίξουμε με το account μου δηλαδή. Περιμένουμε να μπούμε. Όποιος δεν ξέρει το IP θα το έχω γράψει κάτω στα σχόλια και λέω στο describe. Τι να σας πω τώρα άλλο. Παίζω 0.16 version, είναι η πιο καινούργια που έχει βγει στο Pocket Edition. Το livebot έχει αλλάξει πάρα πολύ. Τα map έχουν αλλάξει μερικά map, έχει αλλάξει γενικώς όλο. Δεν είδα όπως παλιά για παράδειγμα που τα Skywars ήταν αλλιώς. Είδατε πως είναι αλλαγμένο. Και ναι, έχω καλά πράγματα, γι' αυτό θα είναι πάρα πολύ καλό. Τώρα παίζω από κινητό, οπότε θα είναι λίγο δύσκολο να νικήσουμε. Θα κάνω και βίντεο από tablet πιστεύω κάποια φορά. Κάτι μου λέει ότι αυτό θα μου κάνει ντου. Κάτσε να φορέσω την πανοπλία μου. Κοίτα πως... Έχουμε και chain blocks. Εντάξει τώρα. Αν δεν μου κάνει ντου θα τον πάρω στο άνετο. Αν δεν έχει damage sword κι αυτός. Και ναι, η άρμα μου είναι σαν την iron, full iron. Γιατί έχω και μποτάκια. Αυτό το parkour για να φτάσει να πας σε αυτό το chest, πάλι μου το τα σπαγέ. Καλά, εντάξει, το έχουμε νικήσει, δεν γίνεται να το χάσω. Έχω τα καλύτερα item, full diamond σχεδόν. Ναι, είμαι τούμπανο. Το έχω. Και σκατά, γιατί λέει τις ειδοποιήσεις μου. Δεν με νοιάζει. Μην δίνετε σημασία στις ειδοποιήσεις. Τώρα θα του κάνω ντου. Να εύχεσαι να τον νικήσει. Ή αν μου κάνει πρώτος αυτός. Πού είναι? Έχει βοηθήσει αυτό ο άτιμος. Πλακώνω του. Κάνω team! Δεν την έχω. Δεν έχω life. Όχι. Πάτα. Τον πήρα. Τον πήρα. Ναι ρε φίλε, ναι ρε. Τον πήρα ρε παιδιά, τον πήρα. Τι έχω κάνει σήμερα. Τους έχω μαγέψει. Πω, γιατί έχω τόσο δυνατά τη φωνή του Minecraft. Δεν μπορώ να καταλάβω. Και γιατί bars. Και let's go mid guys. Τι έγινε τώρα, 2 diamondάδες σχεδόν. Μου όρμηξαν και κανένας δεν μπορούσε να με πάρει. Έλεος ρε φίλε, τι νουμπάκια μπορεί, πόσο νουμπάκια μπορεί να είναι αυτά. Έτσι να πάμε λίγο. Εδώ. Και ναι, παίζω καλά πιστεύω. Food έχουμε, οπότε δεν είμαστε κομπλέ στον τομέα.
σκέλος είναι τόσο μπάκια. Δεν μπορώ να καταλάβω. Ήτανε δύο, δεν γίνεται να τους νικήσω για κανένα άχρηστο λόγο δεν γίνεται να τους νικήσω. Και τώρα όσοι έχετε παίξει Lifeboat κάποτε εδώ πέρα στο παλιό, έπεφτε, δεν έβαζε καλά τα blocks για παράδειγμα, δεν ξέρω κι εγώ γιατί ήταν bug του server, δεν ξέρω, αλλά τώρα δεν το κάνει πλέον, γι' αυτό είναι τέλεια. Να πάρουμε το stick, το στρολάρω έτσι. Έχουμε sticks. Δεν έχουμε μία. Παρακαλώ. Έχουμε bowl, δεν έχουμε άρους. Αυτό είναι. Ένας guest. Θα το φοβερήσω με τον bowl. Έχει άρους. Fuck. Έλα, είμαι τούμπανο κορίτσι μου, δεν θα με πάρεις. Είμαι τούμπανο. Τι έγινε? Α, bug είναι. Αυτά τα bug είναι. Τι χάνει τόσο γρήγορα? Θες να σε βοηθήσω? Όχι ρε. Όχι ρε. Όχι ρε παιδιά, γιατί ρε, γιατί? Και παιδιά, τι να κάνουμε τώρα? Δεν πειράζει, χάσαμε στο πρώτο game. Περιμένουμε λίγο. Βλέπετε πως έχει αλλάξει ο σερβερ, το βλέπετε και μόνοι σας, είναι φανταστικός. Για μένα μου αρέσει πιο πολύ, δεν ξέρω για εσάς. Νομίζω σας αρέσει ο παλιός, εμένα μου αρέσει πάρα πολύ. Θα κάνουμε και άλλα βίντεο, θα κάνουμε build battle, wars βίντεο, capture the flag. Πιστεύω να σας αρέσουν αυτά τα games του Minecraft. Συγγνώμη που θα το κάνω στο Pocket Edition, αλλά ακόμα Minecraft βίντεο στο PC δεν μπορώ να κάνω. Κάποια στιγμή θα κάνω και Minecraft βίντεο στο PC. Κάποια στιγμή. Τώρα... What the... Πού βγήκε έξω? Τι λέει? Βγαίνουμε και έξω. Ωρε φίλε, το αγαπημένο μου map, παιδιά. Πιέστε με. Το έχω νικήσει, αν βρω καλά item. Το έχω νικήσει, είναι το αγαπημένο μου map, το παίζω πάρα πολύ καιρό. Και πολύ καλά. Έχω μόνο έναν δίπλα μου. Έλα, εντάξει, και Iron Sword. Πιο τούμπανο δεν μπορώ να γίνω. Αν δεν με ρίξει κάτω, τον έχω πάρει. Αν δεν με ρίξει. Boots έχω diamond. Κάτσε να δω. Νάτος. Τι έρχεσαι εδώ ρε, πάτα από εδώ. Πάτα! Δεν του κάνω ντου ποτέ. Έλα, Αλβάνε. Με πόσα HP ήτανε? Γιατί με πήρε? Α, είναι αυτός. Γιατί με πήρε ρε γαμώ, είναι full diamond τώρα. Είχε diamond sword, εντάξει, έλα. Εντάξει, έλα, hacker. Αφού τον πάταγα hit και δεν έκοβα τίποτα. Όλοι hackers εδώ πέρα, να. Και αυτός εδώ hacker είναι, τι. Enderman τώρα, παλιό hacker. Να, είδα να έγινε σκύλο, σκότα, αυγό. Πάλι εδώ. Enderman, σκύλο, σκότα.
σπονάρω αυτό. Πού είναι? Το σπονάρω. Έλα, σκυλάκι. Μπήκαμε. Αυτό θα είναι το τελευταίο game γιατί έχει πάει το βίντεο στα 10 λεπτά. Και μετά θα αργήσει να ανέβει και δεν θέλω να αργήσει πάρα πολύ. Για όσους δεν ακούτε καλά αυτό το βίντεο, γιατί έχω πολύ τη φωνή από το Minecraft, πείτε το όμως στα σχόλια και το ρυθμίσω, στο επόμενο βίντεο θα γίνει 1000 φορές καλύτερο. Καπετάνιο, όχι. Πού είναι ο αντίπαλος? Πω ρε φίλε, πρέπει να πάρω γρήγορα τα έντεμα. Αν είναι πιο του μπορώ από μένα και με πάρει, δεν θέλω να τα σκέφτομαι αυτά. Είναι το χειρότερο map, ποτέ δεν νικάω. Ή μπορώ να πω κατευθείαν εδώ πάνω στο ξύλο. Μπορώ να το κάνω και αυτό και να με πιάσει και να τον ρίξω κάτω. Αλλά δεν θέλω. Γιατί δεν πήρα το kit μου, ο χαζός? Για όσους δεν ξέρω, έχω ένα kit, είναι μου δίνει, έχω iron sword, τέλος πάντων. Death! Νουμπάκι! Άντε παλιό νουμπάκι μου, πουλούς και μαγιά. Άιστε διάλα. Τον πήρα ρε, έτσι, γιατί με τούμπανο. Παλιό νουμπάκια, νουμπάκια. Όλου με νουμπάκια να παίζουμε ρε. Diamond helmet, φαΐ, ωραία. Με πόρωσες τώρα. Legends, full diamond. Έλα εντάξει, τούμπανο είμαι, με τούμπανο. Αλλά blocks τώρα, να πάμε στο mid. Στο mid. Diamond. Έχω 2 κουτάκια diamond. Έχω και το iron sword μου. Πάει εντάξει. Blocks. Να βάλουμε εδώ και εδώ. Αυτό το mid lane. Κάνει ρε. Εντάξει είμαστε. Δεν πιστεύω να μου βγάλει μπλοκ. Δεν βγάλει μπλοκ. Όπως ένας έπεσε. Δεν μπορώ. Τι νουμπάκια, δεν μπορούν να κουνηθούν. Να βάλουν 2-3 μπλοκ, δεν μπορούν. Να πάρουν στο mid. Δεν κάνει να φτάσουν. Αν δεν φτάσουνε, γυρνάμε πίσω, σπάμε μπλοκ. Δεν το έχω. Δεν τον έχω. Έχει diamond sword. Έχει diamond sword. Τι κάνει? Εν τω μεταξύ, αυτός νομίζω ότι θα με εμποδίσει να πάω στο mid. Του μπανιάζεται, πολύ μ' αρέσει. Ρε χες, τι έλα πολέμα. Θα μου σκάσει critical. Κάνει. Κάνουμε restore το heal.
Όχι ρε, με πέταξε! Με έκανε kick. Δεν πειράζει. Αυτό ήταν το βίντεο μας. Ελπίζω να σας άρεσε. Τα λέμε την επόμενη φορά στο επόμενο βίντεο που θα κάνω Minecraft Pocket Edition. Αυτά ήτανε. Γεια σας.